Γεια σας, καλώς ήρθατε στο House of Στέλιος. Είμαι ο Στέλιος και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί βήμα-βήμα πώς μπορείτε να ζωγραφίσετε 3 εντυπωσιακά σχέδια με μόνο 2 υλικά, ακουαρέλα και τέμπερα. Είναι αμέτρητες οι φορές που μου λέτε πως δεν ξέρετε τι να ζωγραφίσετε ή ότι δεν έχετε έμπνευση ή ότι δεν ξέρετε πώς να ζωγραφίσετε κάτι. Οπότε σκέφτηκα πως είναι μια καλή ευκαιρία να σας δείχνω σε μικρά βίντεο ιδέες που μπορείτε να ζωγραφίσετε με διάφορα υλικά και να σας δείχνω πώς να τις υλοποιήσετε. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν σκέφτηκα να ζωγραφίσουμε ένα από τα αγαπημένα μου θέματα που είναι ο ουρανός. Συγκεκριμένα θα σας δείξω 3 ουρανούς, 3 νυχτερινούς ουρανούς, έναν με πορτοκαλί και μπλε τόνους, έναν με μαύρους και κίτρινους τόνους και έναν με μπλε και μοβ τόνους. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάντα όταν πρόκειται να σχεδιάσω με ακουαρέλα, ξεκινάω με το να καλύψω με ταινία τις άκρες του χαρτιού. Αφενός για να μην πάει νερό και στα υπόλοιπα φύλλα και αφετέρου επειδή μου αρέσει αυτό το μικρό πλαίσιο που δημιουργείται γύρω από το σχέδιο. Πάμε αρχικά να δούμε το πρώτο σχέδιο που είναι ο νυχτερινός ουρανός με τους μπλε και τους πορτοκαλί τόνους. Ξεκινάω βουτώντας το πινέλο μου στο βάζο με το νερό και αρχίζω να βρέχω την επιφάνεια του χαρτιού που θα βάλω το χρώμα. Αφού βρέξω ελαφρώς στη μύτη του πινέλου, παίρνω λίγο πορτοκαλί και το βάζω στη βάση του σχεδίου. Βρέχω ξανά το πινέλο και τραβάω το πορτοκαλί περίπου μέχρι τη μέση για να δημιουργήσω αυτό το ξεθόριασμα. Στη συνέχεια βάζω μπλε στην κορυφή και το τραβάω προς το κάτω μέχρι να συναντηθεί με το πορτοκαλί και σχεδόν να αναμειχθεί μαζί του. Ξαναβάζω το ίδιο μπλε μέχρι να φτάσει σε ένα αρκετά έντονο αποτέλεσμα. Η ακουαρέλα γενικά έχει διαφάνεια, οπότε θέλει αρκετά περάσματα σε κάποια σημεία. Για να συνεχίσουμε θα πρέπει να στεγνώσει το σχέδιο, οπότε μέχρι να στεγνώσει θα προχωρήσω στα άλλα 2. Ξεκινώ πάλι όπως ξεκίνησα με το πρώτο σχέδιο, δηλαδή βρέχω το χαρτί μου. Πλένω το πινέλο μου και βρεγμένο όπως είναι παίρνω κίτρινο και το τοποθετώ στη μέση διαγωνίως από τη μία γωνία έως την άλλη. Στη συνέχεια με αρκετά βρεγμένο πινέλο τοποθετώ μαύρο μέχρι να φτάσει το κίτρινο, αλλά δεν χρειάζεται να αναμειχθούν. Βάζω και λίγο σκούρο πράσινο στην ένωση του μαύρου και του κίτρινου για να δημιουργήσω το εφέ του γαλαξία. Μέχρι να στεγνώσει και αυτό το σχέδιο για να προχωρήσουμε θα ξεκινήσω να ετοιμάζω το επόμενο. Ξεκινάω πάλι βρέχοντας το χαρτί και συνεχίζω βάζοντας μοβ σκόρπια σε διάφορα σημεία του σχεδίου, αφήνοντας τη μέση κενή και έχοντας βρεγμένο το πινέλο βάζω κόκκινο και μοβ, αλλά το μοβ πρέπει να είναι πιο έντονο από το μοβ που έβαλα στην αρχή. Συνεχίζω βάζοντας μπλε και τώρα ήρθε η ώρα για να σας δείξω μια τεχνική που χρησιμοποιώ για να κάνω το εφέ του γαλαξία με τις αλλαγές φωτός. Παίρνω λίγο χαρτί υγείας, επειδή είναι μαλακό και έχει λίγη επιφάνεια, το κάνω ένα μικρό παχύ ρολό και ξεκινάω να ταμπονάρω στη μέση για να πάρω το πολύ χρώμα από κάποια σημεία και να δημιουργήσω διαβαθμίσεις. Μέχρι να στεγνώσει πάω να σας συνεχίσω το πρώτο σχέδιο. Γενικώς η ακουαρέλα θέλει να στεγνώνει πρώτα για να βάλεις από πάνω άλλα χρώματα. Παίρνω λίγο μαύρο και το αναμειγνύω με μπλε για να φτιάξω ένα σκούρο μπλε με το οποίο καλύπτω όλο το χαρτί μέχρι εκεί που ξεκινάει το πορτοκαλί. Έπειτα αναμειγνύω το μπλε που έφτιαξα με πορτοκαλί για να φτιάξω ένα χρώμα που θα κάνει τη μετάβαση από το μπλε στο πορτοκαλί. Ξεκινάω να ταμπονάρω όπως έκανα και στο τρίτο σχέδιο, με σκοπό να έρθουν στην επιφάνεια οι πιο ανοιχτοί τόνοι του μπλε που είχα βάλει στην αρχή.
Με αρκετά βρεγμένο πινέλο βάζω μπλε γύρω από τους φωτεινούς τόνους και ξαναβάζω το σκούρο μπλε που είχα φτιάξει πριν, αλλά χωρίς να καλύψω τους φωτεινούς τόνους. Στη συνέχεια προσθέτω πορτοκαλί στη βάση και το κάνω έντονο στη μέση και πιο αχνό στις άκρες. Επιστρέφω στο δεύτερο σχέδιο και τονίζω και άλλο τα μαύρα σημεία. Αυτή τη φορά να μην είναι πολύ βρεγμένο ώστε να μην έχει μεγάλη διαφάνεια το χρώμα. Βάζω λίγο νερό για να μην είναι πολύ σκληρές οι άκρες του μαύρου και από πάνω βάζω όχρα που την έχω αναμίξει με κόκκινο. Βάζω και λίγο μπλε και λίγο κόκκινο και κάνω πάλι το εφέ με το χαρτομάτιλο για να φανούν πιο έντονοι οι φωτεινοί τόνοι. Πάω στο τρίτο σχέδιο και με μοβ, μπλε και μαύρο καλύπτω όλο το σχέδιο με μια παχιά στρώση. Τώρα παίρνω το χαρτομάτιλο και τα μπονάρω όπως έκανα και πριν. Βάζω κάποια μαύρα σημεία και προσθέτω μοβ στα όρια του μαύρου με τα φώτα και το ταμπονάρω με το χαρτομάτιλο για να μην είναι τόσο σκληρή η μετάβαση από το ένα χρώμα στο άλλο. Επιστρέφω στο πρώτο σχέδιο και αναμειγνύω μπλε με πορτοκαλί, το οποίο βάζω σε όλο το χαρτί χωρίς όμως να καλύψω το πορτοκαλί και ταμπονάρω γύρω από το πορτοκαλί για να μην είναι τόσο απότομη η μετάβαση από το πορτοκαλί στο μπλε. Με το ίδιο χαρτομάτιλο ταμπονάρω και στο μπλε ώστε να φανούν τα φώτα που είχα κάνει στην αρχή και στη συνέχεια επιστρέφω στο πορτοκαλί και το τονίζω. Επιστρέφω στο μεσαίο σχέδιο τώρα που έχει στεγνώσει και βάζω ακανόνιστες πινελιές μαύρου για να κάνω αντίθεση με το κίτρινο. Τώρα θα μπούμε στο κομμάτι της τέμπερας και θα βάλω με τη μύτη του πινέλου μερικά φωτεινά λευκά σημεία στα σχέδιά μου. Όπως βλέπετε, το λευκό δεν φαίνεται πολύ έντονο επειδή ακόμα τα σχέδια είναι νοπά, οπότε με το πιστολάκι μαλλιών στεγνώνω τα σχέδια όσο μπορώ. Προσθέτω μερικές μπλε πινελιές στο πρώτο σχέδιο και κάποιες κόκκινες στο τρίτο σχέδιο. Φτάσαμε στο πιο διασκεδαστικό κομμάτι του σχεδίου που είναι να προσθέσουμε τα αστέρια. Αυτό θα το κάνουμε με μια οδοντόβουρτσα και την τέμπερα. Θα πάρω την οδοντόβουρτσα και αφού πάρω μια καλή ποσότητα λευκής τέμπερας, αρχίζω να τεινάζω τις τριχούλες της οδοντόβουρτσας πάνω στο σχέδιο, ώστε οι πιτσιλιές να θυμίζουν ένα άστρο ουρανό. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται νέες ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω βίντεο και να με ακολουθήσετε σε Instagram και σε Facebook για να μαθαίνετε όλα τα νέα του καναλιού. Αυτά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!